Τα γυρατιά. Πόσοι στην κοινωνία μας τα γυρατιά θωρούσιν, νέοι, κοπέλια, νεαροί, ποιους η καρκιά τους θα χαρεί, τους γέρους αμαδούσιν. Πόσοι τους προσηκώνονται τη θέση τους διούσιν, που εκτιμούν, που σέβονται, εμπαραζώνουν, χαίρονται, πάντα τους βοηθούσιν. Κάμετε παρατήρηση, σαν να έχουν εξουσία, έστιν νουφτείς τους πιο μυαλούς, σαν τους κοκορόμυαλους, έθκιους η σημασία. Πάντα στο περιπέξιμον ο νους κλωθογυρίζει, το στόμα τους ανίουσιν και ευτείς βουρούν να θείουσιν, γιατί βρωμιές μυρίζει. Νομίζουν πάντα να ζουν νέοι, θα γεράσουν. Δίχα τη σκέψη τη σωστή, έμπορη γλώσσα να χωστεί, να βρίξουν, να σπάσουν. Νέοι, πόν κουμαντάρετε τη γλώσσα σας, τους τρόπους, διό σας μια παραγγελιά, μες σας βαώσους σε γελιά που έχουν παλιαθρώπους. Ενάρτη η ώρα σας και εσάς, ο νους να πριτανεύσει. Πριχού το καταλάβετε και εσείς θα μεταλάβετε το γυρατιό τη γεύση.